Το Caliber είναι ένα πρόγραμμα διαχείρισης απαιτήσεων λογισμικού. Έχει διάφορα εργαλεία τα οποία μας παρέχουν δυνατότητα πέρα από την καταγραφή των απαιτήσεων να δημιουργεί reports, διαγράμματα και παρέχει μια επικοινωνία σε όλα τα εμπλεκόμενα μέρη από τον αρχικό πελάτη, τον project manager, τους developers καθ' όλη τη διάρκεια της παραγωγής του έργου του λογισμικού με σκοπό το τελικό αποτέλεσμα να είναι το επιθυμητό και να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις του πελάτη. Θα δούμε τώρα ένα-ένα τα εργαλεία τα οποία έχει. Αρχικά θα δούμε πώς γίνεται η καταγραφή των απαιτήσεων. Η καταγραφή των απαιτήσεων γίνεται σε αυτό εδώ το κομμάτι, η οποία χαρακτηρίζεται από το όνομα των απαιτήσεων και από ένα tag που έχει, το οποίο θα το δούμε στη συνέχεια που μας βοηθάει. Έχω χρησιμοποιήσει ένα παράδειγμα ένα address book. Βλέπουμε εδώ μια σύνοψη του προγράμματος. Εδώ είναι οι απαιτήσεις με βάση τις απαιτήσεις επιχείρησης, που εδώ περιγράφεται ποιος είναι ο σκοπός που γίνεται ο σκοπός της επιχείρησης και τι προσδοκά από το έργο λογισμικού. Εδώ είναι τα user requirements που αφορούν το τι θα μπορεί ο χρήστης να κάνει με το πρόγραμμα, το τι λειτουργίες θα έχει το σύστημα και το πρόγραμμα δηλαδή εσωτερικά και διάφοροι περιορισμοί που θα υπάρχουν. Εδώ, εφόσον το ανοίξουμε, θα δούμε παραπάνω ιδιότητες των απαιτήσεων αναλυτικότερα. Παραδείγματος χάρη εδώ maintain contact list μας λέει ότι το σύστημα από την πλευρά της επιχείρησης θα θέλει να δημιουργεί μια ηλεκτρονική λίστα από επαφές. Αντίστοιχα εδώ ο χρήστης θα πρέπει να κάνει μια επαφή εισάγοντας το όνομά του, το email του και το τηλέφωνο. Εδώ το σύστημα πρέπει να ψάχνει διάφορες επαφές και ο ένας περιορισμός που βλέπουμε εδώ είναι ότι θα πρέπει το σύστημα να χειρίζεται το πολύ μέχρι 15.000 επαφές. Η δυνατότητα που μας δίνει το Caliber είναι να εισάγουμε μαζικά τις απαιτήσεις ενός συστήματος που υπάρχουν σε κάποιο αρχείο Word. Με αυτήν εδώ την επιλογή, επιλέγοντας το αρχείο που μας έχει στείλει παραδείγματος χάρη ο πελάτης, με την κατάλληλη μορφοποίηση βλέπουμε εδώ ότι βλέπουμε την απαίτηση 1, απαίτηση 2 που υπάρχει, next, και αντίστοιχα εδώ την εισάγουμε στην κατηγορία που επιθυμούμε. Insert Art Children, Finish. Βλέπουμε εδώ αντίστοιχα ότι έχει προσθεθεί στις απαιτήσεις του συστήματος. Επίσης μας δίνει τη δυνατότητα το Caliber για τη δημιουργία διάφορων διαγραμμάτων, τα οποία θα μπορούμε να τα δείχνουμε στον πελάτη, ώστε να υπάρχει μια κατανόηση του τι θα κάνει το σύστημα. Από εδώ πηγαίνοντας μισό λεπτάκι στο Edit, στο View, ένα διάγραμμα, παραδείγματος χάρη εδώ βλέπουμε το τι θα κάνει, ποια είναι η πορεία του προγράμματος, τι θα μας κάνει. Θα δημιουργεί μια λίστα, μια επαφή, έχουμε εδώ μια συνάρτηση που θα κάνει μια αναζήτηση με βάση το όνομα, το επίθετο και το zip code. Ας δούμε λίγο τις καρτέλες εδώ πιο αναλυτικά που υπάρχουν και στο τι καταγράφουμε. Εδώ παραδείγματος χάρη έχουμε το search for a contact. Εδώ καταγράφεται το όνομα της λειτουργίας, ποια έκδοση είναι, ποιος είναι ο developer, το priority και το status της λειτουργίας, έχει γίνει, δεν έχει γίνει, είναι σε εξέλιξη, είναι σημαντική η λειτουργία του προγράμματος ή όχι. Εδώ είναι διάφορες περιπτώσεις που πρέπει να ισχύουν, όπως βλέπουμε εδώ θα πρέπει για να αναζητήσουμε σε μια επαφή αυτή να είναι μέσα στην database, και αφού γίνει η αναζήτηση εδώ βλέπουμε μια stake πρέπει να ισχύει, θα πρέπει να εκτυπωθούν, να εμφανιστούν τα αποτελέσματα. Όλες αυτές οι συνθήκες καταγράφονται εδώ πέρα. Σε αυτήν εδώ την καρτέλα στο references μπορούμε να προσθέσουμε οποιοδήποτε αρχείο έχει σχέση με τη συγκεκριμένη λειτουργία. Αυτό μπορεί να είναι κάποιο αρχείο, κάποιο text ή κάποιο website. Στο discussion εδώ προσθέτει διάφορες συζητήσεις.
Και θα δούμε τώρα δύο σημαντικές επιλογές που καταγράφονται εδώ. Σε οποιαδήποτε αλλαγή απαιτήσεων, εδώ στο History καταγράφεται η αλλαγή που έχει γίνει, πότε έχει γίνει, από ποιον έχει γίνει και τι χαρακτηριστικά έχουν αλλάξει. Κατά τη διάρκεια όμως των αλλαγών σε έναν έργο λογισμικού, επειδή είναι πολύπλοκο, μπορεί να επηρεάσει κάποιο άλλο κομμάτι κώδικα που έχει γράψει κάποιος άλλος προγραμματιστής, που θα έχει σαν αποτέλεσμα να μην βγάζει τα κατάλληλα αποτελέσματα το πρόγραμμα και το έργο λογισμικού που θα παράγουμε. Αποτέλεσμα να μην καλύπτει τις ανάγκες του πελάτη μας. Αυτό εδώ μπορούμε να το ελέγξουμε. Από εδώ έχουμε ένα traceability matrix, το οποίο μας δίνει τις εξής πληροφορίες. Πώς σχετίζεται μια λειτουργία με οποιαδήποτε άλλη υπάρχει στο πρόγραμμά μας. Παραδείγματος χάρη, θα θέλουμε να ξέρει search function, βλέπουμε εδώ ότι σχετίζεται με κάποιες άλλες λειτουργίες που είναι η search by first name, first by last name, search by zip code. Οπότε ο προγραμματιστής θα ξέρει ότι οποιαδήποτε αλλαγή κάνει εδώ θα μπορεί να επηρεάσει και κάποια άλλη λειτουργία. Οπότε θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί στις αλλαγές που κάνουμε, έτσι ώστε το προϊόν και το πρόγραμμα να μην χαλάσουν τη λειτουργικότητά του. Επίσης, μια άλλη επιλογή που υπάρχει, βλέπουμε εδώ κάποια άλλη καρτέλα, είναι τα user, είναι διάφορες ιδιότητες που υπάρχουν, που είναι πόσο σημαντική είναι η priority και μέχρι πότε πρέπει να παραδοθεί το συγκεκριμένο έργο. Το Calibre, μια χαρακτηριστική ιδιότητά του είναι ότι παρέχει σε όλα τα μέλη μια διαρκής επικοινωνία. Ο χρήστης μπορεί μέσα από το Calibre, από το Borland Review, να παρακολουθεί ανά πάσα στιγμή από τον browser του ποια είναι η εξέλιξη του έργου. Εδώ εισάγοντας τους κωδικούς του, μισό λεπτάκι. Βλέπουμε εδώ το project είναι το address που θέλει να δει και βλέπει αντίστοιχα ότι έχουμε μέσα στο λειτουργικό, μέσα στο πρόγραμμα του Calibre με τις απαιτήσεις. Βλέπει εδώ μια σύνοψη με την εξέλιξή του. Ποιες είναι οι απαιτήσεις του προγράμματος, του συστήματος, της εταιρείας, τις λειτουργίες εδώ. Και εδώ βλέπουμε διάφορες ιδιότητες που έχουν, ποια είναι η version, ποιος είναι ο προγραμματιστής, η κατάσταση εφόσον έχει γίνει, η προτεραιότητά του και διάφορες άλλες λειτουργίες. Συνοψίζοντας λοιπόν το Calibre, μπορούμε να πούμε πέρα από την καταγραφή των απαιτήσεων που είδαμε σε αυτό εδώ, προσφέρει διάφορα άλλα εργαλεία από τα διαγράμματα, το Traceability Matrix που δείχνει τις συσχετήσεις που υπάρχει μεταξύ των λειτουργιών, έτσι ώστε να αποφεύγουμε διάφορα σφάλματα λογισμικού, σφάλματα στο πρόγραμμα, το οποίο θα προέρχονται από μια αλλαγή σε ένα μέρος του προγράμματος, το οποίο θα επηρεάζει κάποια άλλη, δείχνοντας ότι το καταλάβει εκείνη τη στιγμή ο developer. Ανακεφαλαιώντας λοιπόν, μπορούμε να πούμε το κύριο χαρακτηριστικό και τα θετικά που προσφέρει το Calibre σε σχέση με άλλα δεδομένα είναι ότι είναι η καταγραφή των απαιτήσεων και με τη βοήθεια των διαγραμμάτων η πρόβλεψη των απαιτήσεων, η καταγραφή των απαιτήσεων με βάση τις αλλαγές που γίνονται κατά τη διάρκεια εκτέλεσης του προγράμματος, κρατώντας σε αρχείο τις αλλαγές, τις ημερομηνίες και οποιοδήποτε αρχείο επηρεάζεται. Και ο σκοπός όλων αυτών είναι ότι το πρόγραμμα το οποίο θα παραδοθεί στον πελάτη, στο τέλος θα καλύπτει τις απαιτήσεις του, έτσι ώστε να καλύψει τις ανάγκες του.